Καλησπέρα σας. Εγώ λέγομαι Γιάννης Μουρούτης Πυριονιστής. Είμαι χημικός και διευθυντής πωλήσεων της εταιρείας Hellenic, στο γραφείο Βορείου Ελλάδος. Καταρχήν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας, τη μαζική συμμετοχή σε αυτό το σεμινάριο και σε αυτήν την ενημέρωση που ετοιμάσαμε για εσάς. Η παρουσίαση αφορά τον προσδιορισμό των ΜΟΣ και ΜΟΑ μέσα στα βρώσιμα λάδια, το διαχωρισμό αυτών, και καθώς θα κάνουμε και κάποια αναφορά για τις μεθόδους που υπάρχουν για να ελέγχουμε την αυθεντικότητα και την οθεία κυρίως του ελαιολάδου. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ διάσημο αυτές τις ημέρες και στην εποχή αυτή, καθώς το ελαιόλαδο έχει αποκτήσει μια πάρα πολύ μεγάλη αξία και υπάρχουν πάρα πολλές περιοχές οι οποίες θέλουν να πουλάνε ελαιόλαδο στο ελληνικό. Θα σας παρακαλέσω όλες οι ερωτήσεις που έχετε να γίνουν ηλεκτρονικά, καθώς έχουμε ένα κοινό περίπου 100 ατόμων, οπότε είναι δύσκολο να γίνονται ερωτήσεις διαζώσεις. Στο email που φαίνεται στην παρουσίαση μπορείτε να στείλετε οποιαδήποτε ερώτηση θέλετε και οι απαντήσεις μαζί με τις ερωτήσεις θα κοινοποιηθούν στους συμμετέχοντες σε εύλογο χρονικό διάστημα εντός της επόμενης εβδομάδας. Λοιπόν, καταρχήν, να πούμε κάποια πράγματα για την εταιρεία Hellenic. Η εταιρεία μας είναι φέτος κλείνει 40 χρόνια λειτουργίας. Έχει ξεκινήσει το 1984 από τον κύριο Μιχάλη Κοδογιάννη. Έχουμε γραφεία τα ιατρικά μας γραφεία είναι στην Αθήνα, το υποκατάστημά μας είναι στη Θεσσαλονίκη και είναι πανδρομένα και τα δύο καταστήματα με πωλήσεων, υποστήριξης, σέρβις και εφαρμογών. Είμαστε απόλυτα εξειδικευμένοι στο κομμάτι του συνολικού εξοπλισμού. Η εταιρεία μας αυτά τα 40 χρόνια έχει επιτελέσει και έχει εγκαταστήσει πάρα πολλά μηχανήματα σε πάρα πολλά εργαστήρια. Συνεργαζόμαστε επίσημα και αποκλειστικά κυρίως με όλους τους κορυφαίους κατασκευαστές διεθνώς. Παράλληλα με τις πωλήσεις έχουμε το κομμάτι της διασφάλισης ποιότητας. Είμαστε πιστοποιημένοι κατά ISO 9001, 13485 που αφορά τον ιατροτεχνολογικό εξοπλισμό και καθώς είμαστε διαπιστευμένοι κατά ISO 17025 που αφορά την πιστοποίηση των ζυγών. Πέρα από το κομμάτι της εμπορίας του εξοπλισμού, υποστηρίζουμε παράλληλα με πλήρες τεχνικότητα το εξοπλισμό μας. Έχουμε εγκαταστήσει πάρα πολύ μεγάλα έργα τόσο στον ιδιωτικό όσο στο δημόσιο τομέα. Όπως παράδειγμα, έχουμε κάνει τα εργαστήρια ελαιολάδου στα Χανιά, έχουμε κάνει τα Νέα Ηρακλείου, έχουμε κάνει το Μουσείο Βουλανδρή, έχουμε εξοπλίσει τα πανεπιστήμια ΑΕΗ, ΤΕΗ, Ινστιτούτα, καθώς και αρκετά νοσοκομεία και διαγνωστικά κέντρα και κέντρα υγείας. Εδώ βλέπετε μία λίστα από τους κατασκευαστές που αντιπροσωπεύουμε αποκλειστικά στην Ελλάδα, σε όλο το κομμάτι για όλες τις εφαρμογές και για όλους τους πιθανούς ενδιαφερόμενους. Λοιπόν, πηγαίνοντας στο ΜΟΣ και ΜΟΑ, αυτή η παρουσίαση ουσιαστικά θα έχει να κάνει. Αριστερά βλέπετε τα όργανα, φωτογραφίες από τα όργανα που έχουν να κάνουν με την προσδιορισμό ΜΟΣ και ΜΟΑ. Κεντρικά βλέπετε ένα σύστημα διαχωρισμού ΜΟΣ-ΜΟΑ από το ελαιόλαδα και δεξιά βλέπετε κάποια μηχανήματα τα οποία κάνουν ανείχνευση νοθείας και αυθεντικότητας. Λοιπόν, τι είναι καταρχήν τα ΜΟΣ? Τα ΜΟΣ είναι ουσιαστικά γραμμικά και διακλαδωμένα αλκάνια. Είναι τα αρχικά των λέξεων Mineral Oil Saturated Hydrocarbons. Άρα ουσιαστικά μιλάμε για κορεσμένους υδρογονάνθρακες. Τα ΜΟΑ είναι πάλι Mineral Oil, απλά είναι αρωματικοί υδρογονάνθρακες. Οπότε είναι αλκαλιωμένες ενώσεις με 1 ως 5 δακτυλίους. Τα ΜΟΣ ουσιαστικά είναι οι υδρογονάνθρακες που υπάρχουν στα ορυκτέλεα, τα οποία προέρχονται από το αργό πετρέλαιο. Βρίσκονται γύρω μας πάρα πολλά προϊόντα τα οποία έχουμε στην καθημερινή μας ζωή, τα οποία περιέχουν ΜΟΣ. Τα ΜΟΣ δεν είναι κάτι το οποίο είναι τόσο επικίνδυνο, ή μάλλον είναι πάρα πολύ επικίνδυνο σχετικά με τα ΜΟΑ. Γιατί είναι κορεσμένοι υδρογονάνθρακες. Τα ΜΟΑ τώρα από την άλλη είναι αρωματικοί υδρογονάνθρακες που υπάρχουν πάλι επίσης στα ορυκτέλεα και σχηματίζονται κατά τη διαδικασία διήλυσης του αργού πετρελαίου. Άρα ουσιαστικά είναι παραπροϊόντα της διήλυσης του αργού πετρελαίου. Τόσο τα ΜΟΣ όσο και τα ΜΟΑ βρίσκονται σε πολλά τρόφιμα, κυρίως μέσω της συσκευασίας. Οπότε μεταφέρονται μέσα στην τροφική αλυσίδα του ανθρώπου και μπορούν να προσληφθούν από τον ανθρώπινο οργανισμό. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν ακόμη, όπως θα δούμε παρακάτω, δεν έχουν θεσπιστεί ακόμη κανόνες ούτε όρια για τη συγκέντρωση των ΜΟΣ και των ΜΟΑ μέσα στα διάφορα τρόφιμα.
Όπως βλέπετε, οι πιθανές πηγές που μπορούν να προέρχονται αυτές οι ενώσεις είναι είτε από την παραγωγή των τροφίμων, είτε από τη συγκομιδή. Παράδειγμα, ας πούμε, υπόθηκε ότι στο ελαιόλαδο μεταφέρονται ακόμη και από το λάδι που έχουν τα λησοπρίωνα μέσα. Μπορούν να μεταφερθούν από διάφορα μηχανικά και γεωργικά εργαλεία, από λάδια μηχανών, καθώς και επίσης ακόμη και από την συσκευασία των προϊόντων. Τώρα, αν δούμε λίγο κάπου τοξικολογικά αυτά τα δύο προϊόντα, τα MOS αφομοιώνονται πολύ εύκολα στον ανθρώπινο οργανισμό, υπάρχουν σε πάρα πολλά προϊόντα γύρω μας και έχουν, ανάλογα με το μήκος της αλυσίδας, από άνθρακα 16 έως άνθρακα 35, μπορούν και συσσωρεύονται στους ανθρώπινους ιστούς και στα ανθρώπινα όργανα, είτε κυταρικούς ιστούς είτε λιπώδεις ιστούς. Έχουν γίνει πειράματα με αρουραίους και έχει βρεθεί ότι δημιουργούν κοτιώματα στο ύπα των αρουραίων. Η μεταφορά σε ανθρώπους είναι ακόμη, δεν ξέρουμε κατά πόσο αφομοιώνονται ή αποβάλλονται και δεν έχει καθολογιστεί το τελικό σημείο. Δηλαδή δεν έχουν αξιολογηθεί και δεν έχουν καθοριστεί ακόμη όρια συγκέντρωσης των MOS μέσα στα τρόφιμα. Αντίθετα, τα MOA θεωρούνται ενώσεις οι οποίες μπορούν να προκαλέσουν πιθανή καρκινογέννηση, οπότε είναι απαγορευτικό να είναι σε μεγάλες συγκεντρώσεις, να αντιλαμβάνει ο άνθρωπος σε μεγάλες συγκεντρώσεις. Δεν υπάρχουν ακόμη τοξικολογικά δεδομένα, γιατί είναι ουσίες οι οποίες βρεθήκαν πρόσφατα μέσα στα τρόφιμα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή είναι σε διαδικασία καθορισμού τόσο των ορίων όσο και των μεθόδων που θα προσδιορίζονται οι ενώσεις μέσα στον οργανισμό. Και το Γερμανικό Ομοσπονδιακό Ινστιτούτο Αξιολόγησης Κινδύνου θα θέτει αυτή τη στιγμή, έχει θέσει στα παρακάτω όρια που θα δούμε, τα οποία θεωρούνται ότι πρέπει να είναι η μέγιστη συγκεντρώση μέσα στα τρόφιμα. Αυτή τη στιγμή η νομική κατάσταση δεν υπάρχει ουσιαστικά ενεργή. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι σε διαβουλεύσεις, είναι σε συζητήσεις με την επιστημονική κοινότητα για να δούνε πώς θα θεσπιστεί ο κανονισμός ελέγχου, ο νομικός καθορισμός. Απλά τα μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης συμφώνησαν να ακολουθήσουν τα όρια που πρότεινε η αρχή της Ευρωπαϊκής Ασφάλειας Τροφίμων. Άρα, τα όρια αυτά που προτάθηκαν αφορούν τα MOA και είναι μισό μιλιγκράμμα ανά κιλό για σειρά τρόφιμα, 1 μιλιγκράμμα ανά κιλό για τρόφιμα που έχουν παραπάνω από 4% λίπος και 2 μιλιγκράμμα ανά κιλό για τρόφιμα τα οποία είναι λιπαρά. Τώρα, αν πάμε στον προσδιορισμό, αυτή τη στιγμή υπάρχουν διάφοροι τρόποι προσδιορισμού. Εμείς θα αναφερθούμε σε αυτούς που έχουν εμπορική οντότητα, που είναι προϊόντα στην αγορά. Το πρώτο προϊόν στην αγορά που υπάρχει είναι το σύστημα της Gersten. Αυτό τι είναι? Είναι ένα σύστημα ουσιαστικά που αποτελείται από υγρή χρωματογραφία, αέρια χρωματογραφία και συνέχεια ανοιχτή FID. Το σύστημα αυτό μπορεί να φτάσει στα όρια που είδαμε παραπάνω, απλά ο χρόνος ανάλυσης είναι αρκετά μεγάλος. Ενώ με μία εισαγωγή δείγματος μπορώ να αναλύσω και τις δύο, όλο το φάσμα των ενώσεων, θα μου χρειάζομαι περίπου 8 ώρες για να αναλύσω 2 δείγματα. Γιατί είναι μεγάλη διαδικασία του διαχωρισμού. Άρα ουσιαστικά, εγώ κάνω μία εισαγωγή του δείγματος μέσα σε HPLC, χρησιμοποιώντας το σύστημα της αυτόματης προκαταγραφίας δείγματος της Gersten. Στη συνέχεια, μέσα στο HPLC διαχωρίζω τα MOS από τα MOA και μετά πηγαίνουν και τα δύο σε ένα σύστημα GC, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, όπου και ανιχνεύονται. Άρα ουσιαστικά εγώ έχω διαχωρισμό αρχικό, χρησιμοποιώ τον UV ανιχνευτή για να κάνω απεικόνιση αυτού του διαχωρισμού και στη συνέχεια τα στέλνω όλα μέσα σε ένα GC-FID και τα διαχωρίζω. Είναι σύστημα έτοιμο εμπορικό. Παράλληλα, το σύστημα αυτό συνοδεύεται από ένα λογισμικό, το οποίο μπορεί να μου κάνει όλη την αξιολόγηση αυτών των αποτελεσμάτων. Άρα ουσιαστικά, εγώ για να κάνω με αυτή τη δεσμολογία που είδαμε τον προσδιορισμό των MOS των MOA, ουσιαστικά κάνω εκχύλιση του δείγματος, καθαρισμό, διαχωρισμό, ανάλυση και στη συνέχεια πηγαίνω και κάνω την αξιολόγηση των αποτελεσμάτων. Ένα δεύτερο σύστημα το οποίο μπορεί να κάνει ανάλυση αυτών των ουσιών είναι αυτό το σύστημα που είναι της SIP. Απλά ο περιορισμός που έχουμε, επειδή αυτό το σύστημα είναι φτιαγμένο μόνο για volatile, για πτυτικές ενώσεις, ο προσδιορισμός που έχουμε είναι ότι αναλύει μέχρι άνθρακα 16. Άρα δεν μπορώ να κάνω για μεγαλύτερο αριθμό ανθράκων. Βέβαια, το σύστημα αυτό μπορεί να μου κάνει, είναι πολύ πιο γρήγορο, κάνει 12 δείγματα την ώρα, μπορεί να μεταφερθεί οπουδήποτε θέλουμε μέσα στον χώρο, γιατί μπορεί να μπει πάνω στο καροτσάκι και χρειάζεται μόνο μια φιάλη ηλίου για να κάνει ανάλυση,
Είναι εύκολο στη χρήση, πολύ πιο εύκολο το σύστημα που ήταν προηγουμένως. Απλά ο περιορισμός που έχω είναι ο αριθμός των ανθράκων που μπορεί να έχει η ένωση που θα προσδιορίσω. Είναι κλασικός τύπος ανάλυσης μάζας. Ουσιαστικά έχω έναν αναλύτη, τον ιονίζω, περνάει μέσα από τη μάζα και παίρνω στο τέλος το αποτέλεσμα. Το βασικό πλεονέκτημα, όπως σας είπα, είναι ότι είναι real-time ανάλυση, γίνεται δηλαδή κατά διάρκεια είναι σε πραγματικό χρόνο τα αποτελέσματα. Έχω πάρα πολύ μεγάλη εκλεκτική ικανότητα και πάρα πολύ χαμηλά όρια ευαισθησίας, όρια ανίχνευσης σε όρια PPT, parts per trillion, στα volatile, σε ό,τι είναι πτυτικό. Απλά, όπως βλέπετε και αυτό το πίνακα εδώ πέρα, αυτό μπορώ να αναλύσω μέχρι ουσίες οι οποίες είναι μέχρι άνθρακα 16. Θα μπορούσα να φτάσω μέχρι άνθρακα 20 αν χρησιμοποιήσω έναν φούρνο και θερμάνω το προϊόν στους 80 βαθμούς Κελσίου. Οπότε, ουσιαστικά, στην πρώτη περίπτωση, για να εντοπίσω τα ΜΟΑ, τα μετατρέπω σε παράγωγα αλκυλικά παράγωγα του βενζολίου και τα ανιχνεύω με αυτόν τον τρόπο, ενώ για να ανιχνεύσω τα MOS, τα μετατρέπω σε ιόντα οξυδίου του αζότου και οξυγόνου. Και ανιχνεύω τους άνθρακες άνθρακα 10 με άνθρακα 16. Τώρα πάμε στο άλλο μεγάλο και σημαντικό κομμάτι που είναι ο διαχωρισμός των MOS-MOA. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν για διαχωριστικές μεθόδους των MOS-MOA. Η μία μέθοδος είναι χρωματογραφική, αλλά είναι πάρα πολύ ακριβή μέθοδος και δεν μπορεί να φτάσει σε τόσο μεγάλες παραγωγές. Το σύστημα που βλέπετε εδώ πέρα είναι μια τεχνική που ονομάζεται short path distillation. Ουσιαστικά βασίζεται σε διαχωρισμό των MOS και MOA λόγω του σημείου ζέσης. Το σύστημα αυτό που βλέπετε είναι επίσης εμπορικό, είναι βιομηχανικό σύστημα διαχωρισμού. Μπορεί να λειτουργήσει, να βάλω μέχρι 4 τόνους ελαιόλαδο μέσα ή οποιοδήποτε ελάχιστο να το καθαρίσει. Έχει τη δυνατότητα να αφαιρεί τόσο τα λιπαρά οξέα, τα φυτοφάρμακα. Έχει δυνατότητα να συγκεντρώνει και να συμπυκνώνει τα μόνο και γλυκερίδια και το κοφερόλ στα καροτένια. Οπότε αυτό το σύστημα ουσιαστικά βάζω το προϊόν μέσα, το οποίο σε περίπτωση είναι ελαιόλαδο, το βάζω μέσα το προϊόν, διαχωρίζεται και παίρνω χωριστά τα fatty acids, χωριστά τα MOS-MOA τα οποία πετάω και χωριστά τα φυτοφάρμακα. Αυτά έχουν εγκατασταθεί ήδη 2 στην Ευρώπη τέτοια συστήματα. Το ένα έχει εγκατασταθεί στην Νορβηγία για διαχωρισμό λαδιού, το οποίο παίρνουν για το μουρουνέλαιο. Και το δεύτερο σύστημα που εγκαταστάθηκε στην Ελβετία είναι αυτό το σύστημα που εγκαταστάθηκε στην εταιρεία NutriSwiss, η οποία ουσιαστικά έχει φυτικά και ζωικά λίπη και καταφέρει με αυτόν τον τρόπο να τα καθαρίσει. Το σύστημα στην NutriSwiss εγκαταστάθηκε πέρσι και εδώ πέρα βλέπετε στο slide πάνω και στο case study αυτό βλέπετε την αναφορά του ιδιοκτήτη της NutriSwiss, όπου όπως αναφέρει έχει καταφέρει και διαχωρίζει με πάρα πολύ μεγάλη efficiency, με πάρα πολύ μεγάλη ικανότητα τα διαφορετικά λάδια. Πέρα από τα MOS-MOA όμως, ένα σημαντικό κομμάτι το οποίο πρέπει να έχουμε υπόψη στο ελαιόλαδο είναι η νοθεία και η αυθεντικότητα. Η νοθεία έχει να κάνει με τη μίξη του ελαιόλαδου με άλλα λάδια. Λόγω της αυξημένης τιμής του ελαιόλαδου αυτή τη στιγμή στην αγορά, έχουν βρεθεί πάρα πολλές περιπτώσεις οι οποίες νοθεύονται τα ελαιόλαδα με διαφορετικούς τύπους λαδιών ή νοθεύονται ελαιόλαδα ελληνικά με ελαιόλαδα από άλλες περιοχές. Καθώς όλοι, όπως γνωρίζουμε, το ελληνικό ελαιόλαδο έχει κάποια στοιχεία τα οποία δεν υπάρχουν στα λάδια που προέρχονται από τις υπόλοιπες χώρες, όσον αφορά και την οξύτητα, όσον αφορά και τα ιχνοθυτικά και τα συστατικά που έχει μέσα. Οπότε υπάρχει ανάγκη αυτή τη στιγμή να μπορέσουμε να ταυτοποιήσουμε το ελληνικό ελαιόλαδο τόσο όσο αφορά ελληνικό, όσο επίσης και όσον αφορά από πού προέρχεται εντός της Ελλάδος. Γιατί άλλα λάδια, άλλη ποιότητα λαδιών βγάζουν περιοχές της Μεσσηνίας, του Ηρακλείου, των Χανίων, της Χαλκιδικής, της Μυτιλήνης, και επειδή όλη η Ελλάδα παράγει ελαιόλαδο, είναι σημαντικό να υπάρχει αυτή, όπως λέμε, το POP, προστατευμένη ονομασία προέλευσης. Με βάση τα στατιστικά στοιχεία της Αμερικανικής Φαρμακοπία, το ελαιόλαδο είναι το πρώτο προϊόν που παράγεται, το οποίο νοθεύεται, λόγω της αξίας του κυρίως. Οπότε εδώ πέρα βλέπετε μια λίστα ότι το ελαιόλαδο, το λάδι και το μέλι είναι ουσιαστικά προϊόντα τα οποία είναι τα πιο συχνά νοθεύονται πιο συχνά από όλα. Ένας από τους τρόπους ουσιαστικά εμείς πρέπει να κάνουμε είναι πρέπει να διαχωρίσουμε αφενός την αυθεντικότητα, και είναι αυτό
την ετικέτα ουσιαστικά, ότι το προϊόν προέρχεται από εκεί που δηλώνεται. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να δούμε είναι ότι το προϊόν δεν έχει μέσα πρόσθετα τα οποία δεν αναφέρονται στην ετικέτα. Αλλά το μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει σε αυτό είναι, όπως το λέω και στα υπόλοιπα τρόφιμα, το πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι κάποιες χημικοί τύποι δεν μπορούν να διαχωριστούν εύκολα από οργανικές μεθόδους ανάλυσης όπως το GCMS ή το LCMS και χρειάζονται άλλο τρόπο. Έτσι, εδώ πέρα έχετε η ανάλυση σταθερών ισοτόπων. Στην πρώτη περίπτωση, οι χρωματογραφίες είναι αναλυτικές μέθοδοι που βασίζονται καθαρά στα οργανικά συστατικά του τροφίμου. Ενώ αντίθετα, η ισοτοπική ανάλυση βασίζεται στα ανόργανα. Άρα, ουσιαστικά, χρησιμοποιώ το IRMS, όπως λέμε, που είναι τα σταθερά ισότοπα 5 διαφορετικών ανόργανων στοιχείων που θα δούμε παρακάτω, όπου τι κάνω. Δεν χρειάζεται καμιά προετοιμασία δείγματος, τα βάζω μέσα στο μηχάνημα ή σε συστατικό αναλυτή είτε στο GC και αυτό διαχωρίζει τα ανόργανα συστατικά και υπολογίζει τους λόγους άνθρακα 12 προς άνθρακα 13, υδρογόνο 1 προς υδρογόνο 2 ή οξυγόνο 18 προς οξυγόνο 16. Αυτό το ισοτοπικό αποτύπωμα του ελαιολάδου ή κάθε τροφίμου είναι για κάθε περιοχή μοναδικό. Άρα δηλαδή εγώ αν ένα αποτύπωμα, το αποτύπωμα που βγάζει ένα λάδι της Αχαΐας είναι τελείως διαφορετικό από το αποτύπωμα που βγάζει ένα λάδι της Αθήνας ή ένα λάδι της Μυτιλήνης. Γιατί το αποτύπωμα καθορίζεται από τις περιβαλλοντικές παραμέτρους και περιβαλλοντικές συνθήκες που επικρατούν σε κάθε περιοχή. Άρα ουσιαστικά με το IRMS έχω μια πλήρη χαρτογράφηση του προϊόντος μου. Μπορώ ξεχωρίζω αν έχει γίνει νοθεία του ελαιολάδου με άλλα λάδια, όπως ηλιέλαιο ή σογιέλαιο, και μπορώ και βλέπω αν το λάδι αυτό έχει αναμειχθεί με λάδια άλλων περιοχών ή του εξωτερικού. Αυτά είναι τα 5 στοιχεία τα οποία κυρίως μας ενδιαφέρουν να μετρήσουμε. Άρα ουσιαστικά και τα 5 στοιχεία αυτά έχουν διαφορετικά ισότοπα όπως τα συναντάμε μέσα στη σύστασή τους. Οπότε με τους λόγους αυτούς εμείς έχουμε τη δυνατότητα να υπολογίσουμε και να βγάλουμε μια ασφαλή εκτίμηση για την προέλευση του ελαιολάδου και άλλων τροφίμων. Για ποιο λόγο τώρα είναι διαφορετικά αυτά τα ισότοπα? Γιατί αυτά τα ισότοπα ουσιαστικά διαμορφώνονται από τις συνθήκες καλλιέργειας, από τα λιπάσματα που χρησιμοποιούμε, από τη βροχή, ακόμη και από τις μέλισσες οι οποίες πηγαίνουν από φυτό σε φυτό. Άρα ουσιαστικά εκεί μεταφέρουν διαφορετικά ισότοπα από αυτά τα 5 στοιχεία που είδαμε. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι κάθε περιοχή που έχει δικές της περιβαλλοντικές συνθήκες θα έχει και συγκεκριμένα ισότοπα. Τα μηχανήματα που χρησιμοποιούνται γι' αυτό είναι, το σύστημα αποτελείται βασικά από 2 μέρη. Αποτελείται από το σύστημα εισαγωγής, άρα πώς διαχωρίζει ουσιαστικά τα ισότοπα αυτά. Και το σύστημα εισαγωγής μπορεί να είναι είτε αέριος χρωματογράφος, είτε υγρός, είτε μπορεί να είναι στοιχειακός αναλυτής. Όταν διαχωριστούν αυτά, στη συνέχεια πηγαίνουν στο φαρματογράφο μάζας, το IRMS ουσιαστικά, το οποίο μπορεί και μας βγάζει τους λόγους των ισοτόπων. Όλα τα αποτελέσματα μετά μπαίνουν σε ένα λογισμικό. Και από το λογισμικό αυτό κάθε φορά μπορούμε και ξέρουμε, γιατί είναι μέθοδος συγκριτική, μπορούμε και ξέρουμε από πού προέρχεται το κάθε προϊόν. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα υπάρχουν τέτοια συστήματα κατευθυμένα περίπου στα 15, σε πανεπιστήμια και στο Χημείο του Κράτους, και υπάρχουν και κουβέντες και συζητήσεις να εγκατασταθούν κάποια τέτοια συστήματα σε διαφορετικούς περιοχές που έχουν σε οργανώσεις και ομοσπονδίες ελαιοπαραγωγών. Κάτι πολύ από το να μην σας μπερδέψω με πολλά επιστημονικά πράγματα. Το σύστημα γίνεται, εδώ βλέπουμε το στοιχειακό αναλυτή που θα βγάλει τα ισότοπα αζότου, άνθρακα και θείου. Η μέθοδος είναι μέθοδος combustion, είναι μέθοδος θέρμανσης ουσιαστικά. Εισέρχεται το δείγμα μέσα, το θερμαίνουμε, μετατρέπουμε όλα τα οργανικά σε άζωτο, διοξείδιο του άνθρακα και διοξείδιο του θείου. Στη συνέχεια πάμε και τα καθαρίζουμε και τα διαχωρίζουμε τα τρία στοιχεία. Το εισάγουμε μέσα στο δείγμα στο IRMS και το IRMS έχει δυνατότητα, χρησιμοποιώντας πρότυπα αέρια και διαδικασίες αεραίωσης δειγμάτων, να μας βγάλει το αποτέλεσμα. Πέρα από αυτό, ένας άλλος τρόπος, ένας άλλος δείγμα μπροστά, συσκευή inlet, εισαγωγής δείγματος, είναι ο αέριος χρωματογράφος. Με τον αέριο χρωματογράφο μπορούμε να κάνουμε και τα 5 στοιχεία αυτά που βλέπουμε, και τον άνθρακα και το άζωτο και το υδρογόνο και το οξυγόνο. Δεν μπορούμε να κάνουμε το θείο.
γιατί δεν διαχωρίζεται από τον χρωματογράφο. Το θείο θα πάμε με μυστηριακό αναλυτή. Οπότε αυτό που μπορείτε να κάνουμε είναι ένα σύστημα το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για πάρα πολλά δείγματα, είτε λάδια, φυσικά αέρια, αρώματα και σε διάφορες άλλες εφαρμογές. Πάλι εδώ πέρα βλέπουμε τον ανίχνευση του άνθρακα, εισάγεται μέσα από το GC, πηγαίνει στο φούρνο, καίγεται και πηγαίνει κατευθείαν η ανίχνευση. Αντίστοιχα είναι όταν θέλουμε να κάνουμε το άζωτο και αντίστοιχα είναι όταν θέλουμε να κάνουμε το υδρογόνο και το οξυγόνο. Οπότε εδώ πέρα έχουμε ένα πλήρες σύστημα που με το ισοτοπικό λόγω των 4 αυτών ανοργάνων στοιχείων μπορούμε και έχουμε καρτογραφήσει πλήρως την περιοχή. Υπάρχουν πάρα πολλές εφαρμογές σε πάρα πολλές δημοσιεύσεις, κυρίως στο εξωτερικό για αυτή την μέθοδο. Υπάρχουν πάνω από 1.000 δημοσιεύσεις μόνο για το ελαιόλαδο στο εξωτερικό. Η πιο αναπτυγμένη χώρα σε τη χρήση αυτών των οργάνων είναι η Ιταλία αυτή τη στιγμή και με δεύτερη την Ισπανία, που είναι χώρες που παράγουν τη μεγαλύτερη ποσότητα ελαιολάδου στην Ευρώπη. Και, παράδειγμα, εδώ πέρα υπάρχει μια άλλη εφαρμογή που είναι με μίξη τρούφα σε ελαιόλαδο, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ διαδεδομένο στην Ιταλία. Οπότε εδώ πέρα βλέπουν και διαφημίζουν πάρα πολύ την ιταλική τρούφα με το ιταλικό ελαιόλαδο. Οπότε και βγάζουν το συγκεκριμένο αποτύπωμα ότι φαίνεται ότι τα προϊόντα αυτά προέρχονται και τα δύο από την Ιταλία. Ένας άλλος τρόπος ανίχνευσης αυθεντικότητας του ελαιολάδου είναι αυτή η τεχνική που λέγεται GCIMS. Ουσιαστικά είναι μια φτηνότερη τεχνική, είναι μια πιο απλός τρόπος μέτρησης. Απλά εδώ πέρα έχω τον περιορισμό ότι χαρτογραφώ το ελαιόλαδο βασισμένος μόνο στα πτυτικά του συστατικά. Άρα ουσιαστικά εισάγω το δείγμα μέσα στο δειγματοφορέα που βλέπετε αριστερά, θερμαίνεται και όποια πτυτική ουσία υπάρχει ανιχνεύεται και πηγαίνει συνέχεια και αναλύεται μέσα από το χρωματογράφο. Η διαφορά στο κόστος είναι το 1/3 της τιμής με το προηγούμενο. Απλά όπως και εδώ, όπως και αναφέρω και προηγουμένως, έχουμε τον περιορισμό ότι μπορούμε να ανιχνεύσουμε μόνο πτυτικές ενώσεις. Ουσιαστικά η μέθοδος είναι πάρα πολύ εύκολη. Δεν χρειάζεται εξειδικευμένο προσωπικό για να γίνει. Έχουμε το δείγμα, βάζουμε το δείγμα μέσα σε ένα φιαλίδιο, το ζεσταίνουμε και μετά με μία σύριγγα από πάνω, η σύριγγα αυτή έχει δυνατότητα και παίρνει ό,τι πτυτικό υπάρχει μέσα στο φιαλίδιο. Τα πτυτικά αυτά στη συνέχεια μεταφέρονται στο σύστημα ανάλυσης και μπορούμε και παίρνουμε την ανάλυση δίπλα, τα αποτελέσματα. Το GCIMS, το βασικό του σημείο είναι ότι έχουμε διαχωρισμό και εδώ με GC όπως στην προηγούμενη τεχνική και μετά πηγαίνουμε και ανιχνεύουμε τα πτυτικά σε όρια τάξης κάτω του ppb. Το βασικό επίσης σε αυτήν την ανάλυση δεν χρειάζεται να κάνουμε ένα προκαταγρασία δείγματος. Το αποτέλεσμα βγαίνει κατευθείαν μέσω του λογισμικού χειρισμού του μηχανήματος και μπορώ να κάνω 15 λεπτά για να αναλύσω ένα δείγμα. Και έχει πάρα πολύ χαμηλό κόστος λειτουργίας. Επίσης, είναι και αυτό φορητό. Μπορεί να μπει μέσα σε ένα τρόλεϊ και να πηγαίνει να κάνει τις αναλύσεις στο χώρο που βρίσκεται τα δείγματα. Εδώ βλέπετε μία έρευνα και ένα case study που έγινε στην Ιταλία. Ουσιαστικά βλέπουν πάλι εδώ με την τεχνική GC, με το Air Mobility, έχουμε τη δυνατότητα να βρίσκουμε στοιχεία του ελαιολάδου που έχουν να κάνουν τόσο με τη γεύση, όσο με την μυρωδιά, όπως και στοιχεία που έχουν να κάνουν με την αυθεντικότητα, όπως αναφέραμε προηγουμένως. Το βασικό επίσης για αυτή τη μεθοδολογία είναι ότι μπορεί να χειριστεί ακόμη και πολύ πολύπλοκα δείγματα, γιατί το ελαιόλαδο δεν είναι εύκολο δείγμα για ανάλυση και μπορεί και έχει δυνατότητα να κατευθύνει σε πάρα πολύ χαμηλά όρια. Και επίσης το αποτέλεσμα που παίρνουμε, βλέπουμε κατευθείαν δεξιά είναι αυτό που παίρνουμε στο αποτέλεσμα και οπότε μπορούμε και κρίνουμε, όπως θα δείτε και φαίνεται στην συγκεκριμένη εικόνα, άμα το λάδι είναι εξαιρετικά παρθένο, γιατί αυτές που είναι οι πράσινες ουσίες είναι πτυτικές ουσίες που έχει μόνο το εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο, όπως και αντίστοιχα άμα έχει προσμιχθεί με άλλα λάδια. Επίσης, κάθε ελαιόλαδο, κάθε περιοχή συγκεκριμένης, οι πτυτικές ουσίες που βγάζει είναι συγκεκριμένες, γιατί έχουν να κάνουν με τα λιπάσματα που χρησιμοποιήθηκαν και πάλι με το περιβαλλοντικό αποτύπωμα της περιοχής. Αυτό ήταν αυτά που ήθελα να πω εγώ από μεριάς μου. Όπως σας είπα, ό,τι ερωτήσεις υπάρχουν, θα ήθελα να τις στείλετε ηλεκτρονικά για να μπορούμε να σας απαντήσουμε πάρα πολύ σύντομα, γιατί είναι δύσκολο μέσα σε 100 άτομα να απαντηθούν όλες τις ερωτήσεις ταυτόχρονα.
Και θα ήθελα σε αυτό το σημείο να προλογίσω τον κύριο Δημόπουλο. Ο κ. Δημόπουλος είναι επίτιμος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο στην Αθήνα, στο ΕΚΠΑ. Είναι χημικός του τμήματος χημίας τροφίμων, του εργαστήριου χημίας τροφίμων. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πάρα πολλές επαφές με φορείς της Ευρώπης, κυρίως της Ισπανίας, και θα μας πει κάποια πράγματα σχετικά με τι μέλη γενέστε, τι ετοιμάζεται να θεσπίσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, τι μεθοδολογίες ετοιμάζεται να ακολουθήσει και πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή, σε ποιο στάδιο βρίσκεται η νομοθεσία σχετικά με τα ΜΟΣ και τα ΜΟΑ. Κύριε Δημόπουλε, μπορείτε να συνδεθείτε με την κάμερα. Με ακούτε? Σας ακούμε κανονικά. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Εγώ θα ήθελα να συγχαρώ την Χελάμκο για την πολύ καλή παρουσίαση και την ενημέρωση που μας έκανε για τα θέματα όπως ισχύουν σήμερα. Και θα ήθελα να κάνω μια σύντομη παρέμβαση, να μην γίνω προάγγελος κακών, αλλά να δούμε τι άμεσα θα αντιμετωπίσουμε για να ξέρουμε τι μέλη γενέστε. Όπως ξέρουμε, η Κομισιόν μέσα μέχρι το τέλος του 2024 θα αποφασίσει για τα όρια των ΜΟΑ στο ελαιόλαδο και στα άλλα τρόφιμα βέβαια, εμπλέκοντας και τον αριθμό των δακτυλίων. Συγγνώμη γιατί με τις πυρκαγιές. Για το θέμα αυτό υπάρχει ένα εκτενές άρθρο στο περιοδικό Ηλιά και Ελαιόλαδο που αναφέρει και το έγγραφο που έχουμε κάνει στην Κομισιόν σαν 4Ε. Η 4Ε είναι μια επιστημονική εταιρεία με 60 επιστήμονες διαφόρων γνωστικών αντικειμένων και λέγεται 4Ε γιατί είναι επιστημονική εταιρεία εγκυκλοπαιδιστών ελαιοκομείας. Σύμφωνα με τα τελευταία πειραματικά δεδομένα και κυρίως από την ομάδα του Μορέντα, ο Μορέντα είναι ένας διδάκτορ χημικός στο Εθνικό Συμβούλιο Έρευνας της Ισπανίας, φαίνεται ότι ενδογενώς στο ελαιόλαδο δεν υπάρχουν ΜΟΑ. Στο κουκούτσι της ελιάς όμως υπάρχουν ενώσεις με ένα ή δύο δακτυλίους αρωματικούς, οι οποίοι προσδιορίζονται σαν ΜΟΑ, αλλά δεν είναι τοξικοί. Τοξικοί έχουν βρεθεί όταν είναι οι δακτύλοι 3 μέχρι 7, αν και στην πραγματικότητα 3 με 4 δακτύλοι δεν είναι αποδεδειγμένα ότι είναι τοξικοί. Έχουν βρεθεί όμως και ενώσεις με 1 έως 7 δακτυλίους, οι οποίοι δεν είναι τοξικοί. Άρα δεν είναι το θέμα του αριθμού των δακτυλίων μόνο, αλλά και της δομής των δακτυλίων, δηλαδή πόσους υποκαταστάτες πόσες αλκυλομάδες έχουν υποκαταστάτες στο μοριό τους. Μάλιστα, σε πειραματικό στάδιο έχει βρεθεί ότι μπορούν με το εκχύλιση με το γνωστό διαλύτη DMSO, που είναι ένα μονοξίδιο του θείου με 2 μεθυλομάδες, να εκχυλίζονται μόνο τα τοξικά ΜΟΑ. Τέλος, θα ήθελα να πω ότι είναι πολύ σημαντικός ο τρόπος που προτείνεται για την απομάκρυνση των ΜΟΑ από το ελαιόλαδο, αρκεί βέβαια να αποδειχθεί και πειραματικά ότι δεν βλάπτονται ή δεν απομακρύνονται, δεν καταστρέφονται τα σημαντικότατα βιολογικά δραστικά του ελαιολάδου που έχουν βέβαια μεγάλη αξία. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ κύριε Δημόπουλο για την ενημέρωση που μας παρήχε. Οι παρουσιάσεις θα σας αποσταλούν στα email σας, για όποιον θέλει να την κρατήσει να την έχει στο αρχείο του. Το email μου το είδατε, είναι ymp@helamco.gr. Όποια ερώτηση, όποια απορία, οτιδήποτε χρειαστείτε θα μπορώ να σας βοηθήσω. Σας ευχαριστούμε άλλη μια φορά για τη συμμετοχή σας, τόσο μαζική συμμετοχή, και ελπίζω να πήρατε κάτι από αυτή την συνάντηση και το χρόνο που ξοδέψατε. Καλή συνέχεια να έχετε στην υπόλοιπη μέρα σας.